Γίνεται αυτό. Τώρα εκεί Πού είναι ο Χασιώτης? Χασιώτη. πέθανε. Έπεσε κάτω. Νόμιζα έπεσε κάτω. Με αυτή τη φάση νόμιζα ότι έπεσε κάτω. Πού πάει ρε? Μες την πάρω και ένα τηλέφωνο, μην φωνάζει, μας έσκεξε. Είναι ο άντρας σου. Κότσιο πάρε! Κότσιο πάρε! Να βρω φιλιά, έτσι. Βόμο! Άλλαξε. Μπράβο! Μπράβο, μπράβο, Λεβικά. Έλα! Ωραία, ωραία. Μπράβο, Χαβορέ! Αλλάξε να τραβήξω αριστερά! Σκότη. Μάριε, γιατί θες πάσα πίσω? Έχουμε κάθετο. Από τη μεσαία μας να μην την βάλω μέσα στην αμυντική μας. Τσέκαρε, βλέπεις ελεύθερος. Μία. Μπράβο, δεν πειράζει. Ιωάννη, η λύση μας είναι τα δύο γουίκε. Ιωάννη. Ένας μόνος είναι, ένας μόνος είναι. Λυγίσουμε λίγο, μην περνάτε και! Άλλαξε! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο, μπράβο!
πάρεις όμως. Πάρε μεγάλη επιφάνεια, Τιμό. Πώς τη λες, ήταν. Παίξε μια πάσα. Σου παίξε μια πάσα. Μπράβο Γιάννη! Η μοίρος είναι. Μπράβο παιδιά, μπράβο, πάμε. Ξεφανίστηκε ρε πως. Πίεση, Πασκάλη, Θανάση, πίεση. Αυτό είναι. Πασκάλη, Όχι ρε πως, πώς το λέει παλιά. μπράβο. Σάιτ. Αυτό από αντίπαλο να ξέρετε επειδή πήγε για μισό γάμο. Αν ο αντίπαλος παίξει κατά λάθος είναι offside. Αν την παίξει εσχεμένα πίσω από μέρος του έργα, δηλαδή το σπάσα. Θανάση, δεκ, γύρνα, βοήθεια εκεί. Αγγελέα, πήγαινε κοντά του πρέπει. Είναι χαμηλά, είναι δεκάς. Είναι έξι εσύ. Το γήπεδο έχει. Μπράβο Θανάση. Ωραίο, δεν πειράζει. Λαζά! Λαζά! Πασχάλη! Θανάση! Μετά στη 10! Πασχάλη! Δουραλής! Μείνει έξω το κουτσούμπα! Ωραία, κοίταξε με λίγο, συνέχεια πέφτει. Συνέχεια. Δεκ! Έλα τώρα, πάμε να πάρω, μπράβο! Ήρεμα! Πασχάλη, είναι αριστερό διάδρομο χαμηλά! Ένας μπροστά ρε παιδιά, κάντε μια κύσμα. Πάμε τη δεύτερη. Πάμε, μόνος. Γρήγορα, κάτω. Μπράβο Πασχάλη. Ποπορέ. Κοίταξε και μένετε και πίσω, έτσι. Άνοιξε, Λάζα, άνοιξε. Κάτσε εκεί. Ήρεμα, να κρατήσω, ήρεμα. Δημήτρη, δώσ' του επιλογές. Κόλλα πιπέ. Ακινά! Πριν! Δούλε εσύ μπροστά! Έξω! Κράτα! Μπράβο, δυνατός! Μπράβο, Πασχάλη, δεν πειράζει.
Γρήγορα! Κάθετα! Κάθετα! Μπράβο, ωραίο! Ωραία. Είναι εδώ. Πρόσεχε την πλάτη σου, Θοδωρή, και όταν ανεβαίνεις την πλάτη σου. Έλα, Δημητρή. Καλημέρα του. Θανάση, γρήγορα, πίσω από την μπάλα. Όλοι. Λαζά, τσέκαρε την πλάτη. Καλημέρα, Τζαναφά από Βρένα. Α, τα κομμένα. Έλα, κορίτσια από εκεί. Μπράβο Γιώργο. Θα σου τη στείλω. Εγώ στη Σέντικα. Μπράβο Πασχάλη. Μπροστά, δεξιχάφ. Λάζα, πήγαινε στο 10. 10 γίνεται δεξιχάφ. Πήγαινε στην μπάλα, Πέρι. Πάρ' την μπαλάρα του λέω. Μέσα, Θανάση. Γεια Γιώργο. Δεκ. Θα μένεις μέσα, εσωτερικά. Κωστάκη, ηρέμησε λίγο και παίξε σωστά. Λάζα, πίεσε το. Μπράβο. Σφάλισε Δημήτρη. Μπράβο. Ξανά Δημήτρη ζήτα. Πασχάλη, μην ανεβαίνεις. Μπράβο. Μην βιάζεσαι ρε Τέκ. Μην βιάζεσαι. Μπράβο. Κοτσιό. Έλα, Αχιλλέα, να βήξουν λίγο πίσω. Πασχάλη κοντά! Μπράβο! Τεκάς! Πήγαινε! Μπράβο! Μπες! Δωραλής, κάτσε δίπλα στο κουτσιούμπα. Και επειδή ανέβηκε ο Λάζα, αλλάξαμε θέσεις. Είναι λίγο πιο κοντά σου, Δημήτρη. Δημήτρη, δεν ανάγκη να έχεις την ίδια ευθεία από σκάλι. Έλα, την πλευρά σου.
Θανάση, ρε παιδιά, κοιτάτε και είδε ότι μπάλα πάτε ένας εκεί να μαρκάρει. Τι λες ρε Θοδωρή, πλάκα που κάνεις τώρα. Μπράβο, Ντεκά. Δώσ' του επιλογή, Γιάννη. Μαζί Δημοσθένη, πάμε. Πάμε τώρα. Μπράβο, Γιαννάκη. Ράσα. Μπράβο. Όλο. Μπράβο. Έκανα μέσα. Άντε. Γιορτάνη. Μπράβο, Θανάση. Κουτσιό. Μπράβο, δεν πειράζει. Μπράβο. Δεν γυρίζουνε πίσω. Μπαίνουν εδώ παίκτες. Να μην έχουμε πρόβλημα στην κόντρα. Μην βιάζεσαι. Γιορτάνη παίζει. Κούρου. Πιο πίσω, ο χώρος σου. Όπου βλέπω. Κουτσιό. Μπράβο, Λεβέκινη. Μπράβο, κόρη μου. Εντάξει, ο Κέρος, μπράβο. Εδώ από την μπάλα. Να μαζέψω. Αχιλλέα, συγκεντρώσου τα αμυντικά σου καθήκοντα. Ανεβείτε. Μετέφερε. Οδήγησε στο διάδρομο. Κουτσιό. Έχει κενό μπροστά από τα στόπερ μας. Μία. Και βλέπω τώρα. Τις πλάτες. Μπράβο, Θόδωρε. Κράτα. Θανάση, έλα, πιένε. Ασφάλισε, ρε Λάσα. Μπράβο, Θοδωρή, κράτα. Έχεις. Φύγε πλάγια. Γρήγορα, Λάσα. Έτσι, μπράβο. Δεν ανεβαίνω χωρίς λόγο. Μπράβο. Πες μέσα τώρα, Θανάση, πες μέσα. Ο Μάριος, εγώ τρίγωνο αμυντικό πάνω. Μπερέ! Στόπι σου, έτσι. Θοδωρή! Ρε Κασιώτη, σε ψάχνουμε ρε μάνα. Εμείς λέμε, ήταν μια ξενιά και λέω δεν και μαζί. Συγκεντρώσου. Να αλλάξουμε και λίγο. Πασχάλη, κατέβαινε να πάρεις. Γιώργο, κατέβασε μπάλα, πόδια. 4. Γεια μου σήμερα. Πρώτος. Σίγουρα. Όχι απλά. Δεξιά σου. Ωραίο. Πιέζε εκεί. Τέλος το, μπράβο. Πάμε. Φάουλ είναι. Φάουλ, μπράβο. Ωραία, μπράβο. Λάζα. Μπράβο, Κούρο, πήγε, Δες έπαιξε, πόσα παίζει κενό καλή. έχει. Κι άλλο. Ναι. Άντε μπράβο. Όχι τέτοια επικίνδυνη. Άντε. Μπράβο, τι κάνεις.
Γιαννάκη. Μη πας καλύτερα τα κανάκια τώρα. Έχει αφήσει ένα ρυθμό το παιχνίδι. Σταματάς και... Όχι, ο Σάββατο... Ανάση πίδα. Πίεσε! Δουλ. Μην τραβιέσαι τόσο πλάκια. Έτσι, μπράβο. Να τον φωνάξει. Στο σώμα σου. Όχι. Έτσι, μπράβο! Μπράβο, ρε αγόρι μου. Ωραίο, μπράβο. Πάρε με τον Θοδωρή. Μπράβο, ρε Θοδωρή. Θοδωρή. Μπράβο. Σάιτ. Αχιλλέα, είναι πιο πίσω όταν κάνουμε άμυνα. Σε αυτές τις φάσεις έχει και επόκτηση κανονικά. Αχιλλέα, όταν κάνουμε άμυνα, είναι πιο πίσω να βοηθάς τον γκολ. Γιώργο. Παίξε. Πασχάλη. Μπράβο. Μπράβο Θοδωρή. Ανοιχτό γήπεδο. Μπράβο κόρη μου. Μπράβο. Άντε. Φύγε, Θανάση. Μην βιάζεσαι. Πιο μέσα έλα. Πιο μέσα. Για πότε θα φύγεις? Σκάσε. Μπράβο Τόλ. Μπράβο Δημήτρη. Πλάκια όμως. Μπράβο Τόλ. Μπράβο Τόλ. Μπράβο. Δεν έχει κάνει την καλή προτίμηση μέσα κάθε και τέτοια με δύναμη. Τρέχα Δημήτρη! Μην κοιτάς να σου δώσει φάουλ τώρα. Αχιλλέα, τρέξε! Εκεί! Να είσαι πίσω από την μπάλα. Με τον Λαζαριώτη, έτσι. Αχιλλέα. Μπράβο κουρό. Μπράβο, φύγε. Τα πόδια μου τώρα.
Καλή. Λάζα, λίγα το. Μπράβο, Λάζα. Φάουλ. Μάστορα, τι έδωσες εσύ? Τι έκανε? Τι είδες? Μπορώ. Είναι πιο μέσα. Κοτσιό, έλα. Πιο εδώ. Πιο κοντά, ρε Κοτσιό. Εκεί. Κόλλα Τζόρνταν στο αρχικό. Κάνει κίνηση. Κατέβαρε Λάζα. Πάμε. Μπράβο. Ρίξου το Πασκάλη. Όχι. Αριστερά. Για κρατά πιο ψηλά. Καθαρή φάση. Αχιλλέα, φύγε από εκεί. Μέσα έλα. Μέσα. Μέσα, κι άλλο. Θα κάνει, να δω ποιος θα βάλει κόλλο. Ναι, άιντε, έχει και δίκιο. Μπράβο Δημήτρη, ξαναστήριξε. Το γκουρου, ωραίο. Φοβερό. Ό,τι καλό έπαιζε το... Έχει γκουρου. Δεις πόσο ωραία το βγάζεις. Του τίποτα. Πασχάλη, ήρεμα! Φρένο! Λέγονται Γιάννης. Κότσιο, έτσι. Θα κρατήσω, ήρεμα! Ξανά Δημήτρη, ξαναζήτα! Όχι και όλες οι φάσεις. Αν έχεις τον γκολ, δεν έδωσες μπάλα. Γύρνα! Πάνε μέσα. Πάνε μέσα. Πάνε. Σαν έξι. Ξανά! Ξανά! Κύριε Κουτσπίνο, αντίπαλο. Τώρα θα μας. Μπράβο ρε, μπράβο. Κι άλλο. Μπράβο. Πάλι, καλό βγήκε, έλα, ωραία. Κοτσιό, πίσω βήματα, Κοτσιό. Ήρεμα. Καλό. Δεν είχε πατέρα. Δεν μπορούμε να πάρει το φίλο. Δεν είναι έξω το φίλο. Ποιος είναι? Τον άλλαξε. Είναι του Νεφιλέα. Θανάση, ναι, εκεί. Φάουλ. Άουτ είναι. Είναι και φάουλ. Συνεννοηθείτε. Κούτσου, γύρνα να βλέπεις. Τώρα βγαίνεις η πλάκια. Όχι, τέτοια. Ναι. Τώρα ανέβα. Έλα Θοδωρέ, ανοιχτά βρε παιδί μου, πάμε 2-1. Μπράβο ρε. Και πίσω μένεις. Τι κάνουμε, Με τη μία. μένουμε έξω να δώσουμε μια επιλογή.
Θοδωρή, ανοιχτά βγαίνε. Ανάση, Δαγγίλας, ξεμαρκαρίσου όμως. Μπράβο Δημήτρη, γίνε το σίγουρα. Ανάση, μην βιάζεσαι, πήγαινε. 8. Έτσι, έτσι. Δες το κενό. Μπράβο. Γύρνα. Μπράβο. Πες, Ανάση. Μπράβο, Παύλη, ζωνίξε. Χωρίς φάουλ. Τέλεια, πάμε και αυτός. Μπράβο τον. Μπράβο, μπράβο. Καλό, καλό. Παδράκι. Γιάννη, δύο μου τις χάφες, εσύ και ο Πέρης δείτε λίγο. Η ομάδα δέχεται γκολ και δύο πίσω από την μπάλα. Μου μπροστά από την μπάλα. Πίσω από την μπάλα πρέπει να είμαστε. Πάμε. Πόδια, πόδια η μπάλα, Χαριμπό. Όχι όπου να είναι, πάμε. Ιωάννη, να πάρουμε τοποθέτηση και να παίξουμε. Οι μισοί συμπαίκτες δεν έχουν πάρει τοποθέτηση. Μην βιάζεσαι. Πίσω από την μπάλα. Λαζά, Θανάση. Να το σου Γιάννης. Και Δαγγίλας. Βάλε μέσα. 100%. Για Κασκίνε. Μπράβο. Ναι, εσύ, φίλε. Εννοείται θα σε περάσει. Όχι, εννοείται θα σε περάσει γιατί πας κάθετα, δεν πας παράλληλα. Στο κέντρο πας κάθετα. Θα άλλη ρε εσείς. Μπράβο Γιαννάκη. Κενό. Θανάση την μπάλα πάλι. Μπράβο αγόρι. Δίνω μπροστά. Απέναντι. Μπράβο. Απέναντι. Όλο, Λάζα, μπράβο. Μπράβο. Σπλήθος. Με το κεφάλι κοντρόλ. Το βρεις. Μπράβο. Καλό. Να γυρίσω. Η δεύτερη. Πασκάλη σπρίταρε. Πίσω Μητσό. Λαζά. Ήρεμα. Ήρεμα. Δεν κάνεις ενέργεια. Ήρεμα. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, Μητρό. Μπράβο, Ιορδάνη. Πλάκα μας κάνετε τώρα. Πλάκα τώρα μας κάνετε. Μήτσο τρέχα. Γύρνα, γύρνα, Χιλέα. Βέβαια. Καλά τώρα πλάκα μας κάνουν. Επιστροφές. Πάσα στα 3 μέτρα τώρα δεν δίνουμε. Εκκινέα, τι παίζεις αγόρι μου? Τι παίζεις? Έλα Κατσίνη. Μπάλα. Ένα 0 κερδίζει ο Ηρακλής. Σίγουρα καλύτερα από την άλλη ομάδα, αλλά όχι ικανοποιητικά. Πολύ βάσανο την μπάλα, πολύ βάσανο. Και ο νους τους είναι στον γκολ που θα το coach. Με ποιον?
Α, γερμανική. Ήρθαν όλα τα παιδιά ή... Μπράβο, Πέρι! Ωραία, διάφορας. Δεν πιστεύω να βάρει σε κανένα γιατί είναι τόσο... Εντάξει, μαλακά. Όλα τα καλά παιδιά είστε. Μπράβο, Πασχάλη, μπράβο! Η καλύτερη παρέα. Γεια σου, Μιτσάρα. Κουφό. Σούτερ. Ευχαριστώ. Θα δώσω. Και εσύ. Κερδίζουμε τα παιδιά. Φιλιά ρε. Ζήτα. Τούρκος επιλογή. Μπράβο ρε αγόρι. Μπράβο ρε αγόρι μου. Μπράβο Γιαννάκο. Μπράβο. Ήρθε. Μπράβο ρε κουρού. Μπράβο, ωραίο, ωραίο. Το πήρες ό,τι έπρεπε να κάνεις, το κάνεις. Πήγες από εκεί και έγινε το γήπεδο, δεν μπορούσα. Πάλι, Πασχάλη. Ναι, ναι. Μπράβο, μπράβο. Γιάννη, θέση. Πίσω βήματα. Θα βλέπεις μπάλα. Εκεί, δεν έχει πάσα. Δεν πειράζει, εντάξει. Γύρνα, βοήθεια, εκεί! Εμένη. Έλα, θα κυλάς. Πάμε τώρα. Μπράβο ρε Γιαννάκο. Ανοιχτό γήπεδο έχει. Τρέξε. Καλά σου λέει τώρα που είναι και έχεις το βηματισμό τώρα σταματάς. Έτσι θα το φάμε, δεν κάνουμε τίποτα. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, να γίνουμε. Έτσι φας γίνεται από δεξιά, δηλαδή κάτι να γίνει εκεί πέρα. Είσαι! Μπράβο Πασχάλη! Φιλέα, πες μέσα! Τώρα, Γιακός! Κόλλα! Μπράβο! Τι γίνεται κάπου, δεν μπορείς. Άλλαξε απέναντι. Μπάλα! Δεν θα την πάρω, δεν θα την πάρω. Εντάξει, Μπράβο, Πέρι! όχι. Αχιλέα, γύρνα! Μάλισσε! Μπράβο αγόρι μου! Δεξιά! Κάτω την μπάλα,
Έτσι μπαίνει. Βγήκε. Να κλέψει! Μπράβο, κλέψει! Πήγε από εκεί, πάρε, Θανάση! Πάρε, τράβηξε τον! Κάντε κίνηση. Μπράβο, ωραία! Λάζα! Κι άλλο, Θοδωρή. Μπράβο. Άντε ρε Θανάση, πρόσωπο κερνά. Τώρα! Πάνε! Μαζέψου πάλι. Μπράβο! Πήγε! Κουτσιού, πάνε! Μπράβο, Θανάση! Βοήθειες. Έλα, Ενάς Πασχάλη. Υπάρχει κενό στο Λάζα, μεγάλο. Ανέβα, Θανάση. Τώρα. Γρήγορα τώρα. Ποιους έβγαλε? Ποιον έβγαλε κάρτα? Στο Θοδωρή και... Στο άλλο το παιδάκι. Τι μάλλον. Αυτός ο διαιτητής δεν πρόκειται να χάσει παιχνίδι σε αυτές. Ναι. Δεν βλέπει πώς κινείται. Ο άλλος προχθές Πάμε, Θανάση. Πάμε. Μπράβο, ρε Θανάση. το γράψε. Εδώ, Θανασάκη. Μπράβο, ρε Μητσό.
Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Κόμας είναι, Λάζα! Λάζα! Κάντε Δώσ' κίνηση. την μπάλα και κάνει κίνηση από πίσω. Φύγε Λάζα, φύγε, φύγε. Ταγκίλας. Πάλι δικό μας είναι, έλα. Είναι πάλι, έγινε κόντρα, έλα. Φύγε Λάζα, φύγε στην πλάτη, φύγε, φύγε, φύγε. Ψάρι γίνεται τώρα. Μπράβο, γόλ. Κάντο, κάντο. Έλα Θανάση, πάμε, πάμε. Κλείσε αγόρι μου, κλείσε. Ωραία, περιμένω. Λάζα, περίμενε την έξω. Μπράβο, αυτό είναι. Πάρε ενέργεια. Πήγαινε Λάζα. Καρφώσου, Πασκάλη. Ο Δούραλης πάντα πάνω να πιάσει θέση, Από εδώ τους πάει από εκεί, όπως τους... Μπράβο. Ανοιχτά. Ένας. Σώμα, σώμα. Μπράβο, Δημητρό. Πάλισε. Κάνε μία κούρ, μία. Μπράβο, Χιλιά. Πάλι. Ένας εδώ. Ξανά Δημητρή. Κέντρο. Έτσι. Βοήθειες. Μπράβο, ρε. Ξανά. Εκεί καθαρίζει την μπάλα. Έλα μέσα, κλέπ. Παυλίδης. Έλα Θανάση, άντε. Πάντως άργησε. Πάρε λίγο πίσω, Αχιλέα, κλείσει και πιο πίσω. Μπράβο, Χιλιά. Μπράβο, αγόρι μου. Έτσι, μπράβο. Μπράβο Μίτσο. Βλέπω κόπωσε. Μπράβο, Γιώργη. Ήρεμα. Ανέβασα το λέει. Γρήγορα κέντρο. Μπράβο Γιώργο. Ναι. Πάρα πολύ. Τώρα. Μπες μέσα ρε. Μέσα Τζο. Γραμμή όλοι,
Γιατί όλα τα παιχνίδια. Και πείτε μας, εμάς να δούμε δύο κάθε μπαμπάς σας μην να μας δω να πληρώνω. Άστα εντάξει. Για τα δούμε. Γιατί εννοώ. Λέω, η ψηφή δεν βάζει πόκτες. Γιατί είναι τα λεφτά. Πάρτε και ζητήστε τα πράγματα. Τους μπαμπάδες όλους. Δύο τους ομάδες. Νομίζω όλοι θα το θέλουν. Μόνο καλό. Πήγαινε, κλείσε. Μίλα. Ανεβείτε. Τάκη, έλα, δεν πειράζει, έλα. Πλάτη σου. Ένας μπροστά ρε παιδιά. Επόμενο, δεν πειράζει, σβήστε το μυαλό. Μπράβο, δες την άμυνα τώρα και βοήθα. Μπράβο, αγώνα. Αυτό είναι. Γρήγορη μεταφορά, πάμε. Οδήγησε Χάρυπο και στον διάδρομο θες. Παίρνε μέσα παπά. Βάλε τα φως. Βάλε τα φως. Αλλαγή ρε. Έλα Θανάση, δεν πειράζει, έλα. Πάμε. Μπράβο, πάμε παιδιά. 16. Πάμε. Έλα Χιλέα. Ωραίο. Δεν όλες οι φταίνουν. Ό,τι πηγαίνει λάθος να το κόβω. Είναι μόνο αυτό το τελικό. Δεξιά σου. Αυτό το πράγμα. Επιστροφές. Λίγο το νερό. Θα τους από το Χάρυπο, πάμε. Είσαι Χαρή. Λοιπόν. Μπράβο. Μπράβο, Θανάση. Μπράβο, Θανασάκη. Ζόρταν, μην κολλάς, 50-50. Ναι, κόλλα εσύ. Βασίλεια. Αλλά είμαστε τώρα, Χαρυπό, ελεύθερος είσαι εσύ. Τώρα, κόλλα. Μία, πήγε την μπάλα. Πάμε. Μπράβο Χιλέα, ωραία, μπράβο. Πήγε, έλα, φούρου. Πασχάλη, έλα από την πλευρά. Χρήστο, πιο μέσα. Μάλισε, μπράβο Δημήτρη, με πάσα πίσω. Ξανά. Μπράβο γόρι, μπράβο. Ξανά. Πλάτη. Μπράβο. Τώρα την μπάλα.
Ζορδάν. Ζορδάν. Γιάννης. Μπράβο Θοδωρή, ωραίο. Έλα Δούρα. Δώσ' το, κόψε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Παίξε! Λοιπόν! Άιντε! Παίξε από εκεί! Μετέφερε! Λοιπόν! Λάτι σου! Γρήγορα! Κάθετα! Φύγε! Δώσ' το χιλιά. Έβρες βαρνιάρι. Δεν είσαι καθόλου τον πατέρα που έχει παίξει χρόνια μπάλα. Το 9, το 9. Χιλιά. Αυγάλο! Γύρνα. Εκεί, έξω την περιοχή. Καλά! Μπράβο, μπράβο τώρα. Κάτσε ήρεμα! Ανεβείτε! Κάνε μας! Θοδωρέ! Γύρνα κλέψ! Λάγια, Λάζα! Μα θέλει να σταματήσει, θα σταματήσει. Ναι, ρε. Ανέβα! Ανέβα, Βάλτε το ανέβα! απλά, την μπορείς. Ναι, ναι, ναι. Χάσαμε και πιο καλά ρε γάμο. Παπά! Δώσ' το 10. Καλό ήτανε! Ωραίο, ωραίο. Κουτσού! Στα έξω! Έλα, χιλιά, χιλιά. Τραβήξου μέσα και πίσω. Μέσα και πίσω, χιλιά. Τραβήξου, χιλιά, έλα. Έλα, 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 έλα. Εδώ στο κέντρο, έλα. Πασχάλη στην πλάτη σου! Πασχάλη στην πλάτη σου! Πίσω, Πασχάλη. Πίσω, Πασχάλη, πίσω. Εκεί! Γκολ μιλάμε! Να σταματήσω και να καθαρίσω. Διώξε. Μπράβο. Πήγαινα, χιλιά, πήγαινε, πίεσε. Πίσω! Α, μπράβο. Τον έφερες εκεί που έπρεπε. Μπράβο. Αυτός ο νόμος δεν πάει 47 κόλ. Τι γίνεται εκεί. Δηλαδή εγώ περίμενα άλλα πράγματα. Δηλαδή μόνο με αυτή τη στατιστική που βλέπεις λες. Ξανά Δημητρή. Στροφές! Μπράβο. Μπράβο ρε, Μπράβο, ρε, Μιτσό. Μπράβο ρε Παλίκαρα, μπράβο. Όχι, δεν πειράζει, δεν πειράζει, εντάξει. Ωραία. Δευτεριά στο Χασιώτη. Πάμε να πάω να πω στη μάχη, πάμε! Τώρα! Θα περάσει
πίσω. Μπράβο Γιάννη! Γιάννη, μπράβο, μπράβο. Μπράβο τα αγόρι μου! Μπράβο! Μπράβο Γιάννη, ωραίο αγόρι μου, μπράβο! Δημό! Δημό! Δεξί πόδι, εκτέλεσε. Ας το ποδάρι τώρα! Πήγαινε, πήγαινε, πήγαινε! Πήγαινε! Αργούμε! Αργούμε! Μπράβο, Κλέπ! Ναι. Σου λέει έχει πλάκα τώρα να σκοτωθούμε πριν να αρχίσουμε. Ανέβα ψηλά. Σε παίχνουν όλα. Μπράβο Πασχαλακό! Πες. Μπράβο Χιλέα, μπράβο αγόρι μου! Δώσε χέρι. Δημοσθένης. Το δικό μας. Εδώ αριστερά, λες. Τσάμι, τσάμι. Άνοιξε Γιάννη. Κάλυπο και φύγε. Γκολ. Κάθετα. Γκολ αριστερά σου, ναι. Τι αλλαγές είχαμε. Καλοπάτι τι είναι. Λάζαρ. Μετέφερε. Εκεί που ανασχέθηκε θα βγει το παιδί. Δεις κατά έκανε. Γιάννη. Βάλε μέσα. Α, τον περίδι. Όχι, που πει μέσα. Πέσανε που είπε. Γιάννη. Αχιλέα. Τραβήξου. Διαλάξτε. Πασκάλη, Αχιλέα. Άντε. Κάρα πιο ψηλά ανέβα. Το ανέβαινε κλειστά. Χαμηλώστε λίγο, Αχιλέα. Χαμηλώστε λίγο. Εσύ. Ξανά. Πάνε να μην βγάλει. Μπράβο ρε Πίπε. Εδώ φως η μπάλα. Ήρεμα Χάλυπο μόνος ήρεμα. Πάσα μην είναι Πασχάλη. Όχι, αρχηγός. Μπράβο Λυσέα. Πέρασε. Μπράβο Παυλίδης, πήγαινε. Έξι τώρα. Δημό. Παίρνα μέσα περιοχή Παπά. Παρκάρτε όμως. Το σώμα σου, Πασκάλη. Παρκάρτε όμως. Έγινε. Μπράβο Ισακ. Πάμε να βγούμε. Αχιλέα εδώ αριστερά. Περίμενε. Ισακ. Πάμε. Πασχάλη εδώ αριστερά. Πάμε Γιάννη, κάμα. Πάμε από πίσω. Όλοι μπες. Θα ήταν. Δούλ, δώσε βάθος. Τσάμις, μάρκαρα από μέσα. Έτσι. Μπράβο, Όδη! Έλα, Γιάννη, πάρε μέτρα πίσω και μέσα, Γιάννη. Μπράβο. Να μην σκάσει. Μπράβο, Δούλ. Πασχάλη, πάρ' τον. Παρά. Φύγω τώρα. Χάρς, αν μπορώ και στην άλλη ζώνη να πάει. Βγήκε καμπανάτσα ακριβώς. Αξίστε γκολ. Ό,τι με το μέρες. Γιάννη, φτιάξου. Σώμα σου. Το κεντράρεις. Είναι μάλλον με αυτό που θα μάθω σήμερα. Στο δεύτερο. Θα έχουμε καλά σήμερα. Εντάξει, είναι πολύ καλό παιδί. Ναι. Το ξέρω. Γι' αυτό σου. Στο δεύτερο, εκεί πρόσεξε. Εντάξει. 5 λεπτά θέλει, πάμε! Πάμε να πάει χαμηλά. Όλα. Δεν πειράζει Πασχαλή, δεν πειράζει. Μία. Κουβαλάς.
Αναμενόμενο. Όχι όλοι οι Μουσουλμοί. Καραμπέστα. Σάμι, Χριστόφουλε, δύο πάνω στον Χριστόφουλο είναι. Τον, Γιάννη. Πήγαινε! Μην πας πίσω βήματα! Κι άλλο μπροστά. Μπράβο ρε Δουραλή, μπράβο ρε αγόρι μου. Άλλαξε. Μπράβο! Ωραίο. 2-2. Όχι, κάπνα με ρίχνει. Μπράβο. Για μέσα πήγαινε. Πού είσαι ρε παιδί? Τι κάνεις? Να μεταφέρω μπορώ. Σκαλοπάτι. Μπράβο Μητσό! Κάθετα, μπράβο. Πάμε Καμάν! Κάνε assist. Χρήστο. Έπαιζε μπέμ. Ήμουν εκεί, δεν θα γίνει κόπερα. Θα ήσουν απέναντι. Αυτό λίγο και από ψηλά. Ό,τι προλάβει, 5-10 λεπτά. Το δεύτερο δεκάλεπτο. Το έκανα σε 2-3 μάτσες εγώ, ίσα ίσα πρόλαβα. Σε 2-3 μάτσες πρόλαβα κανένα δεκάλεπτο τελευταίο, ίσα ίσα. Λέω θα πάω ό,τι λέω. Γύρνα. Παίξαμε εγώ το δεκάλεπτο. Γιάννη, ζήτα την μπάλα. Πήγα εκεί λίγο στην Κατερίνα από εκεί, λίγο πυριμπίδα. Ότι, πάρτε το από μέσα. Δεν είναι εύκολο, ναι. Ακούσε και ο ήλιος εκεί. Κεφαλιά! Μπράβο. Πια. Μπράβο! Κάπνα! Κάπνα μυρίζει! Άντε κάτω. Μαλάκα, βάλει γκολ. Δεν βάλει. Κατρομίσει με μια που μέσα, ναι. Λοιπόν, βάζει γκολ, παίρνει μια assist, μετά μια κόκκινη και έφυγε. Περίμενε. Αυτό είναι το μενού. Ανέβα, άστο. Καμά. Κάτσε βρε με πάσα. Καμά. Σου. Έτσι, τέλος το. Τέλος το. Βοήθεια. Ξανά, μπράβο Κάμαν, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο Κάμα! Έφυγε ο Κάμα! Δώσ' το Δούρα, δώσ' το. Πάμε να κάνουμε μια επίθεση σωστά. Είμαστε παραπάνω, η μπάλα θα γεμίσει. Μπράβο, Νίκο, μπροστά σου. Ότι. Μπράβο, Νίκο. Δεν πρέπει και βοηθήστε όμως στο κέντρο λίγο. Μπράβο, ότι. Ό,τι. Μπράβο, ότι. Άρε κουτσού. Ότι κλείσε μέσα. Σταματάς, πήγαινε. Μπράβο, Τσαμί. Μόνο σου, ότι. Κάθετα, Χρήστος. Ας την άλλη. Φωνάξε το παιδί, ναι. Πάμε, Χρήστο. Λεπτ, πρέπει να βγεις. Αντζέμ, παλικάρι μου, δώσε το χώρο. Δεν πιστεύω τι μπάλα την μπάλα. Τρεις φορές δώσε την μπάλα στο χώρο, είσαι μόνο. Γιορτανή. Μία, έτσι τα ολόλογα. Όχι. Πάνε τείχος. Δύο τείχος. Στο πέναλτι πήγαινε, λεπτ μέσα, λεπτ. Εκεί που είναι ο Πύρος, πήγαινε. Παπα. Θα μαζίσεις. Αναστάση. Κι άλλο εκεί. Καλά είσαι εκεί, στοπ. Ένας παραπάνω στο πρώτο. Ναι. Μπράβο, τερμά. Δεν πρέπει. Μπράβο. Γιάννη, δεν έχουμε μπάλα. Είναι αράουτ. Όταν θα την δεις τα πόδια θα ρίξεις.
Ανεβείτε όλοι, μέρε στην μπάλα. Αγγελία, εδώ πλάγια έλα. Πλάγια, στον κάμα. Στον κάμα. Πασχάλη, πάρε τον χώρο κάθετα. Κάνει διαγώνια. Offside. Όντι, λίγο πιο ψηλά, Όντι. Πέρασε. Μπράβο, Μητσό. Αχιλά! Ας την μπάλα. Πήγαινε, Τσάμις, πήγαινε εσύ. Λίγο τα χέρια, λίγο έτσι τα βγάλω. Κάτσε κανένα σωρά. Τις τροφές. Πάμε. Μπράβο. Απέναντι. Δώσ' του Δημήτρη, δεν πάει. Δεν πάει, δεν πάει. Πάμε. Αχιλά. Έφυγες. Πάει. Μπράβο ρε Γιάννη, ωραίο. Μπράβο ρε Γιάννα ρε. Αν μπορείς κούνα τον. Ανεβείτε. Μπράβο Ηρακλάρα, πάμε. Στην λάστιχο για Caterpillar. Πάμε, 5 λεπτά θέλει ακόμα, πάμε. Πάμε μαδάρα. Δείτε μέρε. Να παίξουμε λίγο λίγο έτσι έξυπνα. Θόδωρε, ανέβα. Και μπαλάκια. Χάσω ευκαιρίες. Μόνο ευκαιρίες κάτι. Και τι δεν χάσαμε. Κι άλλο πίσω. Πάλι καλά. Πίσω. Εμείς πηγαίνουμε ευκαιρίες και κερδίσαμε κάτι. Κοτσιό, κοτσιό, κοτσιό. Ανέβα για τη δεύτερη. Βγάλε μπάλα. Όπα. Κάνε μπάλα έξω. Εσείς δεν το βλέπετε ότι το πέτυχε το παιδί. Από εδώ φάνηκε. Μπάλα γερά. Ναι, ναι. Είναι φτιαγμένη. Μετά μου λέει να παίρνουμε και κανένα καφέ. Παλικάρι 20 καφέδες πήραμε και πριν. Α, ναι. Όχι. Λέω και τι, μου κάνει. Αγιόταν με 20 καφέδες πήραμε. Μπράβο, Χριστόδουλε. Πήραμε και 2 καφέδες. Αυτό είπε. Ναι, νόμιζα ότι ήμουν στο σχολικό. Κλέβε μέτρα. Μην πας στην ίδια ευθεία. Α, ναι, Ο Δημήτρης το άλλο κανάλι. Μασάλη, που έχεις χώρο. σε κάνω. Μου λέει, χτες μέχρι το μεσημέρι λέει παίζα μπάλα και μετά το Διαγώνια! Τι σας φέραν λέει. Εσύ Ατζέλ, πήγεσαι. Μπράβο Ατζέλ. Να πάω στην μπάλα, κλέτ. Μπράβο, κλέτ, πήγαινε. Πήγαινε όλο. Μπράβο, τώρα. Μέλατζε. Εδώ είναι. Φέρε. Σημειώνει μπάλα βρε αυτό. Έδαφος. Φτιάξ' το. Κοίτα. Πάμε. Πρώτη στην μπάλα. Κλείστε! Πολύ καλό τέρμα. Μπράβο, Καρά. Εσύ Τσο. Κάθετα. Να πάω, κλέψτε εσύ, κλέψτε να πάω. Όχι, ήθελε μια κυφαλιά, έχει ώρα να κάνει. Πάμε, κλέψτε, μην σταματάς. Πήγαινε. Φύγε, Αχιλά! Γίνεται το κοιλιά. Κόκκινη! Κόκκινη δεν ορίζει εδώ εκεί. Ναι. Είναι τελευταίος. Έχει τελευταίο παίκτη. Κάμα! Καμανάς. Την απόκρουση. Ανέβα ο Δέης στο τείχος. Μπες μέσα. Τι θα βάλει κόλλη, θα κόψει κάτι κεφάλι. Ναι. Τώρα κάποιον θα ρίξει κάτω. Γιατί δεν έτυχε να καταλάβει το τσακωθεί. Ούτε κεφάλι ήταν. Τι έκανες ρε. Άντε.
Ρε παιδιά, για όνομα του Θεού Μια τώρα. φορά τελειώστε μια μπάλα, τελειώστε την μία μέσα. Θα μας τρελάνουν τώρα. Φάουλ έχει την περιοχή, κάτι άλλο. Όχι, και αν τη γίνει το δεν το κάνεις το σου. Ας πάει άλλο. Εντάξει, έλα Γιάννη, έλα. Αναλωσιάμος ως κάτω. Πυρό! Και έμας ορίκανε στον τραμμάς. Ματζέμ! Πάμε Δημήτρη, πάμε Δημήτρη, πάμε. Πρόλαβες. Όλοι μέσα ανάμεσα. Μία. Μπράβο. Μπράβο. Σήκω! Ο Κεμαλάς είναι το Μη μας δημιουργείς τέτοια ζητήματα. Και μετά έγινε ηθοποιός και γύριζε πώς σε όλο τέτοιο και ήταν εσκουραμένος βέβαια. Και έγινε ηθοποιός μετά. Ένας ψηλός. Ναι. Ένας ψηλός που έχει παίξει και στη απόδοση στο Δωδεκάνο πίσω. Τις πλάκες που τους ήταν όλο στο ξύλο. Κλέψ. Τζορτάν, μαζί με τον Μάριο στο πέναλτι πήγαινε. Στο πέναλτι. Τόσο μαγκάκι. Δεν υπάρχει κάτι. Στο πέναλτι ρε Μάριο. Κοίτα έξω! Έξω! Μάριο στο πέναλτι. Έξω! Άλλα! Κράτα! Πάλι ο Γιάννης. Δεξιά! Φύγε Χρήστο. Γιάννη, φύγε. Ανέβα κλέψ. Μπράβο ρε. Μπράβο Θοδωρή. Πες ότι! Πώς έπα. Ρε εσύ Χριστό. Σήκω! Πήγαινε. Μπράβο ρε Μιξό. Κάντο! Ζημιά γίνεται, ζημιά θα γίνει. Μπράβο ρε. Τι είναι αυτό. Κοντρόλα ρε εσύ. Γυρίστε. Έλα ρε Γιάννα ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο παιδιά! Συνέχισε. Πώς σε πάει. Ανέβρα, πώς σε κάμα. Κάνει μαγικά. Έτσι αγόρι μου! Ωραίο! Μπράβο, ωραίο! Κόρνερ! Μπράβο κάμα. Ωραία πάσα. Ναι ρε, που κάνει γαμό της ασίστ. Βλέπει γήπεδο, πολύ καλό. Ναι, πολύ γήπεδο. Πολύ γήπεδο. Κάνε λίγο πίσω εδώ να... Αλλάξτε γρήγορα. Κάνει το εργαλείο. Μετά να ψάχνεις που είναι το κόρνερ γιατί δεν το βλέπουμε καλά. Βρωμάει η δουλειά. Τσο, απέναντι είναι. Πίσω. Τέλειωνε. Δουν πίσω θέση. Εδώ είναι σούτ ρε. Είναι έξω το αριστερό σου ρε. Σούτ δεν ρε. Αχιλέα, να πήξεις κι εσύ. Έλα, Αχιλέα, έλα. Να πήξω εδώ. Κι άλλο, Πασκάλη. Έλα. Πάμε, 5 λεπτά θέλει. 2 λεπτά θέλει. Άντε εσύ. Πάλι σε κίνηση. Πασκάλη, Αχιλέα, σε κίνηση, έλα. Τώρα είναι κεντρικό. Έλα, Καρυμπό. Πάμε στην μπάλα. Χρήστο, πιέσε. Μπράβο, Ραξοβολίδη, μπράβο. Μπράβο. Καθαρίσω. Μπροστά, καλή μπροστά. Μπράβο, δικιά μας. Δεν βγήκε παιδιά. Έλα, βγήκε, πέσουμε. Έλα, Χιλέα. Έλα, δικιά μας. Πάρτο. Μπράβο, ρε. Αλλάξτε, έλα, πάμε.
Πάμε, πάμε! Θα πατήσεις και αυτό φορεί, πάμε! Λίστο! Ανέβα, κλέψε, μέσα. Παίρνω μέσα μπάλα! Μπράβο, ωραία. Έλα τώρα, τι δίνεις τώρα. Τι δίνεις τώρα ρε αδερφέ τώρα. Μπάλα ακόμη το δίνει. Τι κάνεις τώρα εκεί, πώς θα του πεις. Πήγαινε και πήρε στο πέναλτι, πήγαινε. Κλέψ! Πλάκα μας κάνουμε. Τείχος, κάμα, τείχος. Γιάννη, όχι καλά, Γιάννη. Εκεί μια πίσω. Κι άλλο μπροστά, Ατζέμ! Ατζέμ, εμένα κοιτά! Κι άλλο μπροστά! Κι άλλο μπροστά! Κι άλλο! Εντάξει. Ωραία. Τρίτη θα είστε στην προπόνηση. Λογικά να. Έλα πάρε και πέσει πρώτα. Έγινε! Είναι έξω! Άντε, μπράβο! Μπράβο σε όλους!